διάδοση. Δεν αναφέρει κανείς πάνω. Θα δούμε τώρα, όπως θέλεις. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ξεκινάει η συνεδρίαση. Λοιπόν, σήμερα ημέρα Παρασκευή, 28 Ιουνίου 2004 και ώρα 19:00, έχουμε έρθει στο ΚΙΠ για την 11η τακτική συνεδρίαση του Δήμου Παξών. Οι παρόντες, επειδή αποσιάζει ο γραμματέας και ο αντιπρόεδρος, οι παρόντες θα τους πάρω εγώ. Παρόν είναι ο κύριος Λέκας Ασένης, ο κύριος Θανιώτης Γεράσιμος, ο κύριος Σίμος Κεκίδης, ο Λαγόπουλος Χρήστος, Καφύρη Μάγδα, Και η Ιωάννα Χρονοπούλου, κυρία Αντιόχου Λάιζα, ο κύριος Προβατάς Ανδρέας και ο κύριος Κώστας Πέτρου. Παρόν και ο πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Γαΐου. Λοιπόν, υπάρχει η προβλεπόμενη από το νόμο απαρτία και ξεκινάει η συνεδρίαση. Έχουμε ένα εκτός ημερησίας διάταξης θέμα, το οποίο έχει έρθει από την Δημοτική Επιτροπή. Είναι ένα θέμα λήψη κανονιστικών αποφάσεων για το στάσιμο πλανόδιο εμπόριο. Καλείται το σώμα για να αποφασίσει αν θα συζητηθεί διανάλυση χειρός. Ομόφωνα. Λοιπόν, είναι η ώρα των ερωτήσεων. Παρακαλώ πολύ ερωτήσεις, τοποθετήσεις και τα λοιπά. Παρακαλώ, κύριο Πέτρου, μια ερώτηση. Ξεκινάτε, κύριε Πέτρου. Αν και έχει βέβαια προτεραιότητα, έχει πάντα η αρχική της αντιπολίτευσης, αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Πείτε, κυρία Αντιόχου, παρακαλώ. Συγγνώμη. Πείτε εσείς. Μισό λεπτό, αν έχετε καλοσύνη. Στο Κλονί Βουλή, ξαναείπα και την προηγούμενη φορά, ήρθε κάποιος να κόψει τα χόρτα 12 ώρα το μεσημέρι και ήταν τίγκα με αυτοκίνητα το πάρκινγκ, εκεί αυτό το χώρο σε πάση περιπτώσει στάθμευσης. Πήγε την άλλη μέρα, έκοψε λίγα, πολύ ελάχιστα από ό,τι φαίνεται, και δεν έκοψε και τίποτα. Δεν ξέρω. Γιατί τα χόρτα είναι εκεί. Τα χόρτα είναι εκεί, στο Κλονί Βουλή. Αφού σε πήρα τηλέφωνο και σου είπα ότι ή δεν τα άκοψε καθόλου ή τα άκοψε πολύ άσχημα, για να μην πω τίποτα άλλο. Ή δεν τα άκοψε καθόλου. Ούτε το μονοπάτι που παρκάρουν από πάνω εκεί κάτω από τα σπίτια του Μάκη, που αφήνουν εκεί αυτοκίνητα και υπάρχει ένα μικρό μονοπατάκι που περνάνε και κατεβαίνουν, ούτε εκεί κοπήκανε τα χόρτα, ούτε εκεί που παρκάρουμε, πουθενά. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει. Και κάτι ακόμα ήθελα να ρωτήσω σε σχέση με τα λύματα που τρέχανε τι έχει γίνει και τι γίνεται και πώς θα αυτό, γιατί η μυρωδιά είναι αφόρητη. Ωραία. Παρακαλώ, όλα μαζί, έτσι. Να απαντήσουμε όλοι. Ναι, ναι. Και τον κύριο Πέτρο. Αν φωνάζει λίγο από Ναι, ήθελα να ρωτήσω. Είχα μιλήσει με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο Φαναριώτητας, τον κύριο Φαναριώτη. Δέχτηκα παράπονα ότι έχουμε τοποθετήσει κάδο δικό μας εντός του ξενοδοχείου του Orient Merlin. Έχω ενημερώσει λοιπόν τον κύριο Φαναριώτη 2-3 φορές. Αυτός ο κάδος βγαίνει έξω για να τον πάρει το απορριμματοφόρο. Παλαιότερα, πριν με ενημερώσουν τέλος πάντων και το αναφέρω στον κύριο Μάκη, τους κάναμε τη χάρη, βάζαμε και το απορριμματοφόρο μέσα να τα πάρουμε μέσα από την πόρτα τους. Τώρα μας κάνουν τη χάρη και βγάζουν τον κάδο έξω το πρωί να τον πάρει το απορριμματοφόρο και να το βάλει. Η ερώτηση λοιπόν των συμπολιτών μας είναι ότι κάνουμε à la carte σε κάποιους, ας πούμε, και τους έχουμε να έχουν τους κάδους μέσα στο σπίτι τους, γιατί άμα είναι έτσι υπάρχουν και άλλοι ενδιαφερόμενοι να δώσουμε και άλλους κάδους μέσα σε ιδιωτικές περιουσίες να μαζεύουν τα σκουπίδια τους. Αυτό κατά τη δική μου γνώμη είναι απαράδεκτο και πρέπει να τοποθετηθούμε και να ξεκαθαρίσουμε τις θέσεις μας. Διότι αυτό νομίζω ότι μας προσβάλλει όλους και γενικότερα γίνεται θέμα συζήτηση. Και θα ήθελα λίγο μία απάντηση από κάποιον αρμόδιο. Όσον αφορά τα λύματα, κύριε Αντιδήμαρχε, θα θέλατε να απαντήσετε. Καλησπέρα για μένα. Όσον αφορά τη διαρροή που είχαμε ξανά για άλλη μια φορά σήμερα στο αντιοστάσιο,
κάτω από τη στροφή του οποίου έχουν ενημερωθεί οι αρμόδιοι. Έστειλαν άμεσα εξωτερικό συνεργάτη και ρύθμισε, γιατί είχαμε πτώση τάση στο αντιλιοστάσιο. Το κατάφεραν να το έβαλαν μπροστά, αλλά αυτό είναι θέμα το οποίο πρέπει να λυθεί άμεσα. Έχει ειδοποιηθεί και η αστυνομία από μένα προσωπικά. Ο εργολάβος, επικοινωνήσαμε άμεσα μαζί του, ο οποίος έδωσε και την οδηγία στον συνεργάτη του να πάει να το βάλει μπροστά. Είπε ότι θα είναι εδώ τη Δευτέρα και θα το φτιάξει όπως, τη ζημιά αυτή όπως υπάρχει, όπως προβλέπεται. Αλλά την ευθύνη την εστιάζουν πολύ στην όχι σταθερή τάση του ρεύματος. Εκεί ισχυρίζονται ότι είναι. Εκεί θα μας πει κάποιος αρμόδιος. Πάντως αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει λίμμα. Φαίνεται ότι δουλεύει ομαλά, όμως μέχρι το επόμενο. Γιατί είναι η 4η-5η φορά που έχει δημιουργηθεί αυτό το φαινόμενο. Επίσης θέλω να σας ενημερώσω ότι είναι ένα έργο εν εξελίξη, δεν το έχουμε παραλάβει, δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς επέμβαση παρά μόνο την εποπτεία και τα ανάλογα τηλέφωνα και την πίεση που ασκούμε στον ανάδοχο εταιρεία, έτσι ώστε να μπορέσει να είναι εδώ. Εκεί είναι η δικιά μας πίεση και η άσκηση πίεσης ουσιαστικά ώστε να είναι κάποιος εδώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Χρήστο Βλαχόπουλο. Αν θέλει και ο κύριος. Δευτέρα θα είναι εδώ, λέει. Τώρα, μπορώ να σου πω Δεν είναι μόνο ένα αντιλιοστάσιο, είναι πολλά. Το αντιλιοστάσιο που δεν λειτουργεί σωστά είναι αυτό. Το ότι θέλει συντήρηση στο δίκτυο 100% θέλει. Ευχαριστούμε τον κύριο Χρήστο Βλαχόπουλο. Τον κύριο Φαναριώτη να απαντήσει σχετικά με την ερώτηση του κύριου Πέτρου. Έχει δίκιο ο κύριος Πέτρου, πραγματικά γίνει και αυτό το πράγμα. Αλλά τις τελευταίες 2-3 φορές που έκανα εγώ τον έλεγχο εκεί πέρα, ο κουβάς ήταν έξω. Πέρασα όμως πρωί, δεν πέρασα απόγευμα. Πέρασα επί τούτου και είχα συζήτησα ότι αν δεν υπάρχει ο κάδος έξω από το ξενοδοχείο που έχει, θα τον πάρουμε τελείως. Εκεί μείναμε την τελευταία κουβέντα που έκανα. Σας διαβεβαιώ ότι μέχρι και σήμερα το πρωί βγήκε, τα πήραμε, ξαναβγήκε. Σήμερα το πρωί. Το είδα εγώ. Αύριο θα μιλήσουμε και θα το λύσουμε αυτό το θέμα. Να λύσουμε το εξής θέμα καταρχήν. Να λύσουμε το εξής θέμα. Στη διαχείριση απορριμμάτων υπάρχει αρμόδιος αντιδήμαρχος. Όταν αυθαιρέτως άλλα μέλη του Συμβουλίου ή εργαζόμενοι κάνουν ενέργειες που νομίζουν ότι είναι σωστές, έχουμε θέμα. Και θα πρέπει, επειδή καλή να μην κάνουμε αντιπολίτευση στον εαυτό μας, τα θέματα αυτά να λύνονται εσωτερικά, όπως το έχω πει πολλές φορές, γιατί το θέμα διαχείρισης απορριμμάτων είναι πολύ δύσκολο ζήτημα. Είναι πολύ σύνθετο πρόβλημα και θέλει εξαιρετικά καλό συντονισμό και συνεργασία. Όμως, επειδή εγώ είχα την τύχη να πάω στη Γερμανία 5 φορές, όπου θεωρείται ότι είναι μια χώρα με ίσως το καλύτερο σύστημα διαχείρισης απορριμμάτων στην Ευρώπη. Σας λέω το εξής. Οι κάδοι στη Γερμανία, οι οικιακοί και επαγγελματικοί, είναι μέσα στα σπίτια και μέσα στα μαγαζιά. Δεν υπάρχει κανένας κάδος του δρόμου. Και η γνώμη μου είναι ότι αν υπάρχουν επαγγελματίες που θέλουν να πάρουν τα σκουπίδια μέσα στην εγκατάστασή τους, να τα πάρουν 100 φορές. Αλλά να τα πάρουν κατόπιν αιτήματος προς το Δήμο και σύμφωνης γνώμης του αρμόδου αντιδημάρχου και της υπηρεσίας. Όχι μου θυμήθηκε εμένα να τραβήξω έναν κάδο από εκεί που βρήκα 5, να τον πάω στο μαγαζί μου και όλα καλά καμωμένα. Όμως η προοπτική στη διαχείριση απορριμμάτων είναι το κάθε σπίτι να έχει τον κάδο του με barcode, το κάθε μαγαζί να έχει κάδους με barcode, γιατί άλλο πράσινο, άλλο μοβ, άλλο καφέ, εντάξει. Και πρέπει να σας πω ότι εδώ και πολλά χρόνια το Μογκονήσι έχει τους κάδους μέσα στις εγκαταστάσεις του εστιατορίου και του συγκροτήματος γενικότερα και είναι υποδειγματικός ο χώρος, διότι τον ελέγχει ο ίδιος ο άνθρωπος που έχει την επιχείρηση. Και έχει κάνει και γύρω-γύρω ένα πολύ ωραίο ξύλινο φράκτη, όπου είναι μια σειρώμενη πόρτα και δεν καταλαβαίνεις με τίποτα ότι εκεί είναι σκουπίδια. Λοιπόν, ο Ζενεμπίσης, γιατί περί αυτού πρόκειται, έκαμε μισή δουλειά σωστή και μισή λάθος. Εάν έλεγε έχω την πρόθεση εγώ τα σκουπίδια μου τα διαχειριστώ όπως πρέπει μοναχός μου και απλά πάρτε τα, εγώ νομίζω θα έπρεπε να εγκριθεί ένα τέτοιο αίτημα. Και για όποιον άλλον το υποβάλει. Το να λέω εκεί που είναι 10 κάδοι στον αγροτικό, που δεν παίρνω ένα να κάνω τη δουλειά μου, αυτό είναι λάθος. Αλλά να έχουμε στο μυαλό μας ποια είναι η σωστή πρακτική. Η σωστή πρακτική με τις σωστές υποδομές.
Όχι, υπάρχουν υποδομές. Η άναρχη όμως απόφαση. Τα ξενοδοχεία, για παράδειγμα. Τα ξενοδοχεία του Μπάρμπα μου, του Κοτσιού, του Μπάξος, Μπίσερ. Γιατί να μην έχουν άμα θέλουν. Καλό για μας είναι, δεν είναι κακό. Σωστό. Ωραία. Δεν αντιλέγω καθόλου. Ένα εστιατόριο που κάθε βράδυ βγάνει όξο 30 σακούνι σκουπίδια. Γιατί να μην τα διαχειρίζεται στην αυλή του, αν έχει. Εντάξει. Δεν αντιλέγω καθόλου. Ξαναλέω λοιπόν, καλή πρακτική είναι να τα διαχειρίζεται κατοίκον ή κατά κατάστημα, αρκεί να υπάρχει συνεννόηση και έγκριση. Μακάρι δεν κάνω ό,τι μου θυμηθεί. Να το κάνουμε αυτό. Ωραία. Αλλά δυστυχώς δεν το κάνουμε έτσι και ούτε με αυτογνώμονα. Επίσης εκεί εμένα με φώναξε μια γυναίκα γιατί κάθεται λίγο παρακάτω στη στροφή. Στα μεγάλα κυπαρίσια. Μου λέει εμένα θα μου πέσουν οι κάλοι και τα σκουπίδια σας στο κεφάλι σας, θέλω τίποτα. Μα έκανε με καταποσύραμε. Και λέω δίκιο έχει η γυναίκα, τα πάμε πιο κάτω. Εκεί στη διασταύρωση που πας για τα περγάτικα. Τα πάμε πιο κάτω, φωνάζουν, μας κάματε εδώ πέρα εγκατάσταση για αναπόθεση απορριμμάτων. Τα πας πιο πάνω κατά τον Άγιο Αντρέα, όχι δεν τα θέλουμε εδώ πέρα γιατί είναι εκκλησιά. Μα δεν γίνεται έτσι όμως. Κάπου πρέπει να υπάρχουν σημεία αναπόθεσης και να μην υπάρχουν ας πούμε 40 κάλοι σε μια μεριά και για το υπόλοιπο 1,5 χιλιόμετρο καθένας. Λοιπόν δεν είναι στα μέτρα του καθενός ο κόσμος, ανάποδα είναι. Τα μέτρα μας είναι αυτά που διευκολύνουν και τον κόσμο. Σωστό. Ωραία. Ακριβώς. Αυτό που διευκολύνει και τον κόσμο. Όχι λοιπόν, το μαγαζί του καθημερινού. Ξαναλέω πάλι, μακάρι όλες οι μεγάλες επιχειρήσεις και αυτοί που παράγουν σκουπίδι και είναι παραγωγή και θα έπρεπε να πληρώνουν και με το κιλό, γιατί και αυτό συμβαίνει στη Γερμανία. Εγώ που έχω ένα σπίτι 50 τετραγωνικά, τώρα πληρώνω το ίδιο με ένα μαγαζί 50 τετραγωνικά που βγάνει όμως 10 φορές παραπάνω σκουπίδι από ό,τι βγάνω εγώ. Γιατί είναι δίκαιο, όχι είναι απάντηση. Λοιπόν, μακάρι να έρθει η μέρα που ο καθένας θα έχει τον κάδο του, τον barcode και θα πληρώνει για ό,τι παράγει. Αλλά είναι μακριά αυτό το δυστυχώς. Πάμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Να έρθουμε στο θέμα της εκτός ημερήσιας διάταξης. Το θέμα είναι η επανελήψη κανονιστικής απόφασης για το στάσιμο πλανόδιο εμπόριο κατόπιν ειδική απόφαση της Επιτροπής Δήμων Παυσών. Συγγητής κ. Λέκας. Παρακαλώ κ. Λέκα. Η Δημοτική Επιτροπή αποφάσισε τους κανόνες που πρέπει να διέπουν το πλανόδιο εμπόριο, οι οποίοι είναι πάνω κάτω γνωστοί, θα πρέπει να είναι μακριά από εκκλησίες και μακριά από επιχειρήσεις ανάλογου ενδιαφέροντος. Ως εκ τούτου, για το ΓΑΙ έχει προτείνει η Δημοτική Επιτροπή και ζητά και από το Δημοτικό Συμβούλιο να εγκρίνει αυτή την απόφαση. Να επιτρέπεται το πλανόδιο εμπόριο πάνω από τον Άγιο Προκόπη στο πάρκινγκ που νοικιάζει ο Δήμος, από τον Μπίρση μέχρι το Βερσινάδικο, στο Λογκό μετά του Πανούσου 150 μέτρα και προς το πάρκινγκ του Λογκού, και για τη Λάκα μετά τον Άγιο Ανδρέα το πάρκινγκ της Λάκας στη διασταύρωση. Και όλα αυτά κατόπιν αιτήματος και έγκρισης από την αρμόδια υπηρεσία του Δήμου. Μαγαζιά εκεί. Στο μαγαζιά, όχι. Να θέλω. Δεν θα βάλουμε. Και στα μαγαζιά, δεν έχω πει. Θέλω να προσθέσω. Αλλά μπορεί να προτείνει το σώμα κάπου. Δεν κάθεται. Θέλω να προσθέσω. Μισό λεπτάκι, παρακαλώ. Θα θέλω να προσθέσω ότι στη συγκεκριμένη απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής, η οποία αναφέρει απαγορεύεται η άσκηση εμπορικής δραστηριότητας έμπροτεν νεοκλασικών κτηρίων, εκκλησιών, κημητηρίων και ό,τι ορίζεται από τον νόμο ομολογούς εμπορικής δραστηριότητας. Δηλαδή στα μαγαζιά που βάνει μπροστά και στον πονά που είναι εκκλησία απέναντι, δεν μπορεί να επειδή για να τα λέμε ακριβώς όπως ήταν. Ωραία, υπάρχει άλλο σημείο σε ολόκληρη την κοινότητα που θα μπορούσε ένα τέτοιο άνθρωπο να πάει. Γιατί και αυτοί εντάξει, έχουν ένα επιτίδευμα νόμιμη, είναι από ό,τι ξέρω, δεν έχουν. Στα αρχεία. Ας έρθει στο Δήμο και να του βάλει το Δήμο. Όχι, δεν μπορεί να πάει στο ιστορικό αρχείο. Δεν μπορεί να πάει. Και εκεί κτίριο είναι κλασικό. Σούπερ μάρκετ είναι κοντά, είναι 150 μέτρα. Τώρα, αν βρείτε κάτι, εγώ δεν βρήκα κάτι ρεστοράν στον δρόμο. Ας έρθει στο Δήμο, να πει το αρμόδιο Δήμο, και αν μπορούμε να του βρούμε κάτι να πάει στα μάτια. Μπορεί να πάει μόνο στην ευθεία μετά το ιστορικό αρχείο. Στην ευθεία πάνω. Εκεί μπορεί, ναι. Μέχρι τη στροφή του Πίου. Στο Αλεξανδρίνο και δίπλα, μόνο εκεί. Μόνο αυτό το σημείο υπάρχει. Μέσα στο δημοτικό πάρκινγκ. Όχι. Είναι σούπερ μάρκετ κοντά και είναι και. Αυτός ποιος είναι? Όποιοι έρχονται. Είναι 2-3. Είναι 2-4 άτομα. Λοιπόν, καμία άλλη ερώτηση, τίποτα και τοποθέτηση κανένας. Να βρεθεί μια θέση και στα μετά μαγαζιά. το Ευρωκοπή. Συμφωνούμε. Όπου θέλει, όπου δεν είναι κάτι συγκεκριμένο.
για να φέρει 150 μέτρα από Μοϊδή επιλύεται. Δηλαδή, από το κατεβαίνω είναι 150 κέρι. Άρα από το κοντά στο Γερμανό κοντά. Και από τον Μπίτσι που τον έβαλες εκεί, πάλι το ίδιο είναι. Μπίτσι σε αποθήκη και δεν είναι μαγαζί. Λοιπόν, παρακαλούμε το θέμα του σημαίνει σε διάταξη να μπει στην πληροφορία. Η ανάταση της ηρώς. Εγώ συμφωνώ, αλλά προτείνω επίσης να βρεθεί και μια θέση για τα μαγαζιά. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, ομόφωνα. Συγγνώμη, κατηγορούμε τον Προέδρο. Μήπως ο Πρόεδρος έχει καλή τελεία. Μα έτσι κι αλλιώς ζητάμε. Δεν μπορεί πια κάποιο από τα μαγαζιά τώρα μπορεί να καταλάβει πού μπορεί να σταθεί ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Η κυρία Λάζα έχει στο νου της κάτι ή. Είναι πολύ δύσκολο. Εγώ νομίζω ότι εκεί στην ευθεία μπορεί να κάτσει, δεν εμποδίζει κανέναν. Γιατί ψάχναν να βρουν και στα δεν μαγαζιά μια βρίσκαμε. θέση. Και εγώ λέω οκ. Εντάξει, όπου μπορεί να μείνει στα μαλλιά, μείνει. Και κοντά στο Λιλιά που στη Λία. Στον Κορνάου δεν ενοχλεί κανένα. Είναι στενά για σένα. Λοιπόν, το θέμα και εμείς και ομόφωνα. Λοιπόν, για να. Τώρα έχουμε τα μικρόφωνα, αυτά δεν πειράζει. Οπωσδήποτε κάποια στιγμή το χειμώνα δεν θα ενοχλείται. Το καλοκαίρι όμως γίνεται πανικός από αυτοκίνητα, από. Όχι, δεν κάνει εκεί πέρα το καλοκαίρι. Που περνάει. Είναι ντροπή και να βλέπουμε τέτοια πράγματα να βλέπει τον κάθε περιστάσιμο πλανόδιο. Λέει ένα πουλί πορτοκάλια το στοράει, άλλο πουλί λιμόνια παρακεί. Μπορεί να πει Ασπάνια λίγο κάτω στην εθνική, κάθονται 30 χιλιόμετρα μακριά από το χωριό μέσα στην εθνική και πουλάνε. Δεν θα πάθει να πάει. Το χειμώνα ο Μάκης που παίρνει ψάρια κάθεται κοντά στο φούρνο. Και εκεί είναι επικίνδυνο. Στην κατηφόρα πάει από κάτι. Σταματάει γιατί σταματάει και αυτοκίνητα δίπλα από το αυτοκίνητο για να μπορεί να ψωνίσει τα ψάρια και μην το από πίσω και μετά δεν μπορεί να περάσει. Τέλος πάντων, νομίζω ότι το εξαντλήσαμε το θέμα. Ευχαριστούμε. Πάμε στα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Πρώτο θέμα η ημερήσια διάταξη είναι έγκριση συμμετοχής του Δήμου Παξών στον αναπτυξιακό οργανισμό με το διαφορετικό τίτλο Καρποδιά ΑΕ. Εισηγητής ο κ. Σπύρος Λαγόπουλος. Παρακαλώ, κύριε Λαγόπουλο. Λοιπόν, πρόκειται για τον αναπτυξιακό που είχαμε φτιάξει με την προηγούμενη δημοτική αρχή του Δήμου της Κεντρικής Κέρκυρας, με την κυρία Ιδρέου. Ο αναπτυξιακός φτιάχτηκε κυρίως για να καλύψει το κενό της τεχνικής υπηρεσίας που έχουμε και για να μπορέσει και ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας με μια μεγαλύτερη ευελιξία που ξεφεύγει από τη λειτουργία μιας υπηρεσιακής μονάδας να κάνει κάποια πράγματα, κάποιες μελέτες, κάποια έργα επιπλέον με πρόσληψη προσωπικού, με όρους αγοράς, δηλαδή κάνει μια έρευνα το Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού και βρίσκει έναν αρχιτέκτονα, ένα πολιτικό μηχανικό που κρίνει ότι έχει τα προσόντα και του κάνει μια συμφωνία με μια αμοιβή για αναέργο και οι άνθρωποι αυτοί μπορούν, έχουν δικαίωμα υπογραφής και μπορούν να επιβλέψουν ένα έργο, να υπογράψουν μια μελέτη κτλ. Αυτός ο οργανισμός λοιπόν τώρα που άλλαξαν οι διοικήσεις στο Νότο και στην Κεντρική Κέρκυρα είναι σε μια φάση αναδιαμόρφωσης, γιατί υπάρχει πλέον και ενδιαφέρον από άλλους δήμους να μπουν στο φορέα και έγινε αποδεκτό από τη διοίκηση του φορέα να συμμετέχουν άλλοι δύο δήμοι, ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας, ο Δήμος Βόρειας Κέρκυρας και ο Δήμος Νότιας Κέρκυρας. Ο Δήμος του Βορρά θα πάρει ένα ποσοστό 2% από το σύνολο των μετοχών. Ο Δήμος του Νότου θα πάρει ένα ποσοστό 8% επί του συνόλου των μετοχών. Αυτό γίνεται με μια αύξηση μετοχικού κεφαλαίου συνολικού ποσού 50.000 ευρώ, από τα οποία εμείς για να διατηρήσουμε το 20% που είχαμε και πρώτα ως ποσοστό θα πρέπει να αγοράσουμε νομίζω 100 μετοχές συνολικής αξίας 10.000 ευρώ. Ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας θα δώσει από το 80% που είχε 8% στη Λευκήμη και 2% στη Βόρεια Κέρκυρα και έτσι θα μειωθεί το δικό του ποσοστό στον οργανισμό και οι άλλοι δύο, η Λευκήμη θα δώσει νομίζω ένα ποσό γύρω στις 20.000. 20.000. Και τα υπόλοιπα, η Κεντρική Κέρκυρα και η Βόρεια για να συμπληρωθεί το ποσό των 50.000. Νομίζω ότι καλό είναι που και οι άλλοι δήμοι αναγνώρισαν ότι υπάρχει θετική προοπτική σε αυτόν τον οργανισμό και θα έχει και μια οντότητα έτσι τώρα πιο ισχυρή, γιατί είναι άλλο να πάνε 4 δήμοι μαζί και να ζητήσουν ένταξη σε ένα πρόγραμμα ή χρηματοδότηση ή οτιδήποτε άλλο
από το να πάνε 2 ή 1. Και γενικά είναι καλό και για την συνεργασία και την έτσι, συλλογική δράση των Δήμων του νομού να μπουν και οι άλλοι Δήμοι, και νομίζω ότι το ποσό της συμμετοχής, εντάξει, δεν είναι υπερβολικό για μας, μπορούμε να το καταθέσουμε, και ελπίζω ότι επειδή είμαστε και οι πρώτοι στη σειρά, θα είμαστε και αυτοί που θα υλοποιήσουν το πρώτο έργο μέσω αυτού του φορέα, που θα είναι έργο άειλο που λέμε. Δηλαδή είναι η σύνταξη του 5ετούς προγράμματος του Δήμου, που με όρους αγοράς στοιχίζει γύρω στα 25.000 ευρώ, με τον Καποδιάν θα το κάνουμε με 15.000 ευρώ. Οπότε αμέσως το βγάλαμε το 10.000 ευρώ της αύξησης. Και μετά το δεύτερο project που είναι να πραγματοποιηθεί όταν στελεχωθεί ο οργανισμός με τους κατάλληλους επιστήμονες, είναι αυτό το ανοιχτό θέατρο που τόσα χρόνια το έχουμε υποσχεδιασμό και δεν γίνεται. Νομίζω τώρα με τον οργανισμό αυτό θα είναι το δεύτερο στη σειρά που θα πραγματοποιηθεί. Οπότε δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Νομίζω ότι οι προοπτικές είναι θετικές. Καλό είναι να προχωρήσουμε με την κάλυψη του απαιτούμενου ποσού και να δούμε το φορέα αυτό να λειτουργεί επιτέλους μετά τον Αύγουστο και να γίνει καμία δουλειά. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Παρακαλώ, ερωτήσεις. Κυρία Διώχου. Η πρώτη ερώτηση είναι πότε ψηφίστηκε αυτό στην δημιουργία? Στην προηγούμενη. Στο Δημοτικό Συμβουλίο. Βεβαίως, εσείς δεν ήσασταν στο Δημοτικό Συμβούλιο την προηγούμενη περίοδο? Ήμουνα. Θυμάμαι να είχε έρθει σε Δημοτικό Συμβούλιο στην Οικονομική Επιτροπή. Όχι. Όπως βεβαίως. Όχι, τι δεν γίνεται. Αυτά τώρα, άμα πάτε στις αποφάσεις, εδώ η κυρία Καντάρα μπορεί να σας τη βρει. Υπήρχε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που ενέκρινε την συμμετοχή στην δημιουργία αυτού του οργανισμού. Σίγουρα. Αλλά στην αρχή ήμασταν 2, σας λέω. Εμείς και ο Δήμος Κεντρικής Κέρκυρας. Εντάξει, τώρα αυτό είναι θέμα. Το βρίσκεται σε 10 λεπτά να σας το βρει η Ειρήνη. Η άλλη ερώτηση που είναι αυτά τα χρόνια από το σχεδίο που έχει δημιουργηθεί μέχρι σήμερα, τι μας έχει προσφέρει? Δεν έχει προσφέρει τίποτα γιατί δεν λειτουργήσε πρακτικά. Ήταν ένας υποδιαμόρφωση οργανισμός, δεν είχε προσωπικό και δεν είχε προσλάβει μέχρι στιγμής κανέναν επιστήμονα κατάλληλο για τα έργα που πρόκειται να υλοποιηθούν. Τώρα ο καινούριος δήμαρχος της Κέρκυρας, αφού είδε και τον ενδιαφέρον των υπολείπων, είπε ότι εντάξει, θα το λειτουργήσουμε, θα προχωρήσουμε σε συμβάσεις με τους επιστήμονες που είναι απαραίτητοι και θα κάνουμε κάποια πράγματα. Μένει να φανεί. Ελπίζω ότι θα γίνει έτσι. Θέλω να τοποθετηθώ όμως. Παρακαλώ να και τοποθετηθείτε. Να αν υπάρχει καμία άλλη ερώτηση. Υπάρχει άλλη ερώτηση επί αυτού? Ερώτηση άλλη. Παρακαλώ κυρία Διώχου, τοποθέτηση. Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι καταρχήν αυτές οι αναπτυξιακές εμάς δεν μας καλύπτουν σαν παράταξη. Γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω, γιατί εγώ δεν θυμάμαι καθόλου να είχα ψηφίσει κάτι τέτοιο. Είναι θέμα αρχής, δεν είναι θέμα τα 10 χιλιάρικα επιπλέον που θα δώσουμε στα 40 που θα με δώσει. Δηλαδή σύνολο 50.000 για να υπάρχουν εκεί. Με αυτόν τον τρόπο εμείς πιστεύουμε ότι εμπορευματοποιείται και ιδιωτικοποιείται και εμπορευματοποιείται η λειτουργία του Δήμου γενικότερα. Δηλαδή αντί ο Δήμος να κάνει εκείνα που πρέπει με πρόσληψη προσωπικού μόνιμου που να μπορεί να εξεργαστεί όλη αυτή την κατάσταση και όλα αυτά τα προγράμματα, δημιουργούνται αυτοί οι οργανισμοί οι οποίοι είναι ιδιωτικοί και εμείς λοιπόν από θέμα αρχής δεν ψηφίζουμε ούτε την αύξηση του κεφαλαίου. Δεν είναι ιδιωτικοί οργανισμοί, είναι διαδημοτικοί. Δηλαδή έχουν το δημόσιο χαρακτήρα. Έχει λοιπόν δημόσιο χαρακτήρα, η μέτοχή του είναι δήμη, αλλά έχει τη δυνατότητα να πάρει προσωπικό από την αγορά εργασίας. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να κάνει ο Δήμος, που πρέπει να μπαίνει σε διαδικασίες πρόσληψης μέσω ΑΣΕΠ, που δίνουν αποτελέσματα μετά από 3 χρόνια και από τους επιτυχόντες δεν αποδέχεται διορισμό κανένας. Αυτό είναι το πρακτικό πρόβλημα με τις διαδικασίες μέσω ΑΣΕΠ. Ευχαριστούμε την κυρία Διώχου και την διευκρίνηση του κύριου Δημάρχου. Το θέμα μπαίνει προς ψήφιση.
Έγκριση η συμμετοχή Δήμου Παξών στον αναπτυξιακό οργανισμό με το διακριτικό τίτλο Καρποδιάνων ΑΕ. Παρακαλώ. Κατά πλειοψηφία με την κυρία Διόχου να καταψηφίσει. Το επόμενο θέμα είναι η έγκριση αναμόρφωση προϋπολογισμού Δήμου Παξών Δικονομικού έτου 2024. Κύριε Λέκα, παρακαλώ. Μικρή αναμόρφωση αυτή στην ουσία. Γίνεται αναμόρφωση σήμερα γιατί προέκυψε μια επιχορήγηση από το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής για την ενοικίαση μονάδας αφαλάτωσης. Είναι έσοδο-έξοδο, 111.600 ευρώ είναι έσοδο και 111.600 ευρώ θα προσθεθεί στο ίδιο υπάρχον για την ενοικίαση μονάδας αφαλάτωσης και είναι και 4.000 ευρώ για έξοδα φιλοξενίας, τα οποία τα παίρνουν από δικαστικά έξοδα 2.000 ευρώ και από κάποιο πρόγραμμα άλλα 2.000 ευρώ. Και είναι ισοσκελισμένη αναμόρφωση. Όταν φιλοξενούμε κάποιους ανθρώπους εδώ, όπως ήταν φιλαρμονική. Μπήκαν τα 116 αυτά τα αποτελέσματα. 111.600. 111.600. Ναι. Όχι. 116 δεν είναι. 111 είναι. Πόσο δεν λέει, 111.600 δεν λέει. Την έχουμε και σαν... Νόμιζα ήταν 116. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Λέκα, παρακαλώ. Κυρία Διόχου. Την δημοτική. Το 111.600 είναι για να πάρουμε καινούργια αφαλάτωση, να νοικιάσουμε ή για την ίδια υπάρχει. Ναι, είναι το ενίκιο για αυτή που υπάρχει ή θα νοικιάσουμε άλλη. Παρακαλώ τον κύριο Αρμόδιο Αντιδήμαρχο αν θέλει να δώσει απαντήσεις. Θα θέλαμε πάρα πολύ, κυρία Διόχου, να μπορέσουμε να νοικιάσουμε και άλλη αφαλάτωση, γιατί οι ανάγκες είναι πολύ περισσότερες. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή καμία διαθέσιμη. Αυτό αφορά την υφιστάμενη αφαλάτωση που μεγάλη προσπάθεια την έχουμε εδώ για 4η συνεχόμενη χρονιά. Δεν υπάρχει στο εμπόριο τίποτα απολύτως ως προς ενοικίες. Ούτε και η αγορά, για προμήθεια ακόμη δεν υπάρχει. Θέλει παραγγελία, γιατί όλα τα νησιά πλέον τείνουν να πάνε σε αυτή τη λύση. Όσοι δεν είχαν σκεφτεί ή όσοι δεν είχαν κάνει πρόληψη για αφαλάτωση και πήγαιναν για πηγές, αντιμετωπίζουν μεγάλα προβλήματα λόγω της παρατεταμένης αναπηρίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω ξανά τον Υπουργό για άλλη μία φορά, γιατί είναι η 3η συνεχόμενη χρονιά που το κάνει αυτό. Έχουμε δηλαδή τρεις επιχορηγήσεις συνεχόμενες. Για πρώτη φορά ο ίδιος, ναι. Αλλά όλες τις φορές όμως περίμενε. Δεν πρόλαβε. Δεν λέω τον Υπουργό τώρα. Και τον παπά την προηγούμενη. Παρακαλώ κύριε Λέκα, παρακαλώ. Και ο κύριος Παπάς ο προηγούμενος και αυτός είχε. Αλλά η διοίκηση είναι συνεχόμενη. Κύριε Λέκα, ξαφνιάζομαι. Η διοίκηση είναι συνεχόμενη. Η διοίκηση είναι συνεχόμενη. Ναι, μπράβο που το πιστεύω. Πότε πρόλαβε. Η κυβέρνηση είναι μία. Η κυβέρνηση είναι μία και δεν είναι καλά. Αναγκάζεστε να συμφωνήσετε μαζί μας. 111, ορίστε. Ήταν εκεί που έκανε ο άλλος ο... Δεν διαφώνησα, είπα πότε πρόλαβε. Ο προηγούμενος αντιδήμαρχος. Την προηγούμενη θητεία. Δεν κάνουμε εκείνα που έκανε προηγούμενος αντιδήμαρχος την άλλη θητεία. Κύριε Πρόεδρε, θα μου επιτρέψετε. Για να προλάβει να μας στείλει την επιχορήγηση δεν έγινε έτσι. Είχαμε έτοιμα. Το αίτημα ήταν πρωτοκολλημένο στο Υπουργείο Νησιωτικής Πολιτικής πριν από την τοποθέτηση του κ. Γκίκα. Παρ' όλα αυτά είχαμε προλάβει εμείς. Ποιος? Ο κύριος Γκίκας όμως ήταν αυτός που το ανέκρινε. Πρώτος. Μάλιστα είμαστε το πρώτο νησί που παίρνει αυτή την επιχορήγηση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βλαχόπουλο. Κύριο Δήμαρχο, θέλει να προσθέσει κάτι? Όχι, δεν θέλω να προσθέσω τίποτα τώρα. Να αφαιρέσω την κυρία Δήμαρχο, αν θέλετε. Πάντως, την προηγούμενη μέρα εγώ ήμουν στο Υπουργείο Πολιτικής Ναυτιλίας με τον Γενικό Γραμματέα του Κουτουλάκη που λέει: να το Δήμαρχο και εδώ στο έχω το αίτημα. Ποιος θα είναι Δήμαρχο, θα λέει μαλακής ο Πελασιώνης, δεν είναι αυτό. Εγώ είμαι ορίστε. Για υπογραφή. Υπουργό. Να λίγο σχόλια κύριε Λέκα. Κύριε Λέκα. Του λέω Γενική, έχει ένα σημαντικό άλλο. Μου λέει το ξέρω, λέει, γι' αυτό το έχω παρακαρισμένο εδώ, να δω ποιος θα το υπογράψει. Το υπόγραψε ο Γκίκας, αν το πρωί. Το υπόγραψε. Παρακαλώ, έχετε καμιά άλλη τοποθέτηση ή ερώτηση στο θέμα νούμερο 2. Έγκριση αναμόρφωση προπολογισμού Δήμου Παξών, οικονομικού έτου 2024 στην ψηφοφορία. Παρακαλούμε για την ψήφιση του θέματος με ανάθεση χειρός. Ομόφωνα, παρακαλώ. Κύριε Πέτρο, ομόφωνα. Νούμερο 3. Λήψη απόφαση περί αναγκαιότητας μεταφοράς υφιστάμενης μονάδας αφαλάτωσης από αντιπάξους στη Λάκα Παξών. Εισηγητής ο κύριος Βλαχόπουλο Χρήστος. Έχει προηγηθεί ήδη απόφαση Δημοτικής Επιτροπής που είναι ομόφωνα με κάποιες
διευκρινήσεις. Εμείς θα θέλαμε να πούμε ως υπηρεσία, λόγω της παρατεταμένης ανοβρίας, αντιμετωπίζουμε αρκετά προβλήματα στη φετινή σεζόν. Οι ταμιευτήρες μας δεν έχουν γεμίσει όπως έπρεπε ουσιαστικά οι 2 ημεροξαμενές. Είχαμε και λόγω της παλαιότητας πάρα πολλές ζημίες, διαρροές. Τις παλεύαμε με ιδία μέσα. Αυτή τη στιγμή αυτό που μας απασχολεί πολύ είναι το ταμιακό διαθέσιμο. Το ταμιακό απόθεμα νερού στην λιμνοξαμενή της Λάκας, το οποίο σαν ανέρχεται στο 7,30 είναι ουσιαστικά, που σε κυβικά σημαίνει 29.000 κυβικά, και με δεδομένο ότι η αφαλάτωση η υφιστάμενη στη Λάκα λόγω της ανομβρίας που δούλευε με υφάλμηρο νερό, τώρα δουλεύει μόνο με θαλασσινό, γιατί έχει υποχωρήσει το υφάλμηρο, το υφάλμηρο έχει υποχωρήσει και δεν παράγει στο maximum που παρήγαγε, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να παράγει λιγότερα. Από 230 κυβικά παράγει στα 190, σημαίνει ότι εμείς στη Λάκα αυτή τη στιγμή έχουμε νερό για 60 μέρες. Άρα καλούμαστε να βρούμε άμεσα λύση πώς θα λύσουμε το πρόβλημα της υδροδότησης σε όλη το κοινοτικό διαμέρισμα της Λάκας. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε, δεν μπορούμε να μεταφέρουμε πλέον νερό όπως μεταφέραμε το χειμώνα από το κοινοτικό διαμέρισμα του Γαΐου στη Λάκα. Αυτό μας μικραίνει, δεν έχουμε κινήσεις στη φαρέτρα μας, βέλη στη φαρέτρα μας. Αυτό που έχουμε όμως σίγουρα είναι μια αφαλάτωση στους αντιπάξους, η οποία δεν δουλεύει ναι μεν, αλλά δεν υπάρχει ενδιαφέρον από τον κόσμο αυτή τη στιγμή. Εμείς μέχρι και σήμερα έχουμε δώσει στη Λάκα στους αντιπάξους 2.000 κυβικά και μόνο για την κατασκευή του οδικού δικτύου. Με το που τελείωσε το οδικό δίκτυο, ουδής μέχρι τώρα μας ζήτησε κάποια κυβικά νερό. Άρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε, γιατί δεν υπάρχει, και με δεδομένο ότι δεν υπάρχει καμία αφαλάτωση αυτή τη στιγμή ελεύθερη να νοικιάσουμε, εγώ προτείνω σαν υπηρεσία και σαν αντιδήμαρχος ίδρυυσης την προσωρινή μεταφορά της υφιστάμενης αφαλάτωσης από τη Λάκα, από τους αντιπάξους στη Λάκα, μέχρι το τέλος της καλοκαιρινής περίοδου και μετά να την επιστρέψουν ξανά στην θέση της. Επίσης, σας λέω ότι έχουμε κάνει βήματα στο να λύσουμε το πρόβλημα στη Λάκα, με την έννοια ότι έχουμε καταθέσει επίσημη πρόταση στο Υπουργείο Εσωτερικών για προμήθεια αφαλάτωσης και έχουμε πάρει και σχετικό κωδικό για αυτή την ενέργειά μας και έχουμε και τη δέσμευση από το Υπουργείο ότι πλέον είναι σε δρόμο προς υλοποίηση. Άρα ζητάμε την αναγκαιότητα της μετακίνησης αφαλάτωσης, την προσωρινή, επαναλαμβάνω, μετακίνηση αφαλάτωσης από τις αντιπάξους στην περιοχή της Λάκας. Εάν δεν γίνει αυτό, εγώ αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι για 60 μέρες νερό στη Λάκα έχω. Από εκεί και έπειτα καλείστε κι εσείς με την ψήφο σας να διευκολύνετε την υπηρεσία. Αυτό θα ήθελα να σας πω. Τίποτα. Ευχαριστούμε τον κύριο Αντιδήμαρχο Χρήστο Βλαχόπουλο. Τοποθετήσει η κυρία Διόγου. Ναι, εγώ θέλω να πω ότι αυτό το θέμα του νερού της Λάκας θα πρέπει να έχει. Το είχαμε δει πολύ. Μέσα στο χειμώνα βλέπαμε ότι δεν βρέχει, βλέπαμε ότι αυξάνονται τα σπίτια, αυξάνονται οι τουρίστες και δεν μπορούμε να είμαστε στάσιμοι σε αυτό το θέμα. Γιατί η κατανάλωση του νερού είναι πολύ μεγαλύτερη. Και φτάνουμε τώρα Ιούνιο μήνα με το μαχαίρι στο λαιμό να πούμε, δεν μπορούμε να πούμε όχι. Εγώ συμφώνησα και στη Δημοτική Επιτροπή και να γίνει μεταφορά. Αλλά κάνω αυτή την κριτική σε σχέση με το πώς έπρεπε να γίνει τα πράγματα και όχι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο τώρα. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε την κυρία Διόχο, ο κύριο Χρήστο Βλαχόπουλο για τελευταία διευκρίνηση. Για μαγείας δεν λύνεται κανένα πρόβλημα. Σας επαναλαμβάνω το λοιπόν ότι η υπηρεσία και ο Δήμος μας έχει καταθέσει πρόταση με φάκελο, ο οποίος ήταν πλήρης, γι' αυτό και εγκρίθηκε, για προμήθεια, δικιά μας δηλαδή αγορά, αφαλάτωσης στην περιοχή της Λάκας. Οι διαδικασίες είναι συγκεκριμένες. Μακάρι να ήταν πιο γρήγορες. Μακάρι το κράτος να ήταν πιο ευέλικτο. Δεν είναι. Απαιτείται λοιπόν, δεν μπορούμε εμείς να διαθέσουμε 300.000 ευρώ για προμήθεια αφαλάτωσης. Πάμε βάσει by the book, βάσει του νόμου, της νομοθεσίας, της ελληνικής νομοθεσίας. Εμείς καταθέσαμε το αίτημά μας, έχουμε προλάβει κάποιους δήμους, κάποια νησιά, οι οποίοι και αυτοί θέλουν, αλλά δεν ήταν έτοιμοι. Προηγούμαστε στη λίστα ως προς την προμήθεια για να μην.
Επίσης, σας ενημερώνω για το εξής πάλι ξανά. Η παρατεταμένη ανομβρία, τα αποθέματά μας στις Λευσαβενές και της Λάκας και του Γαΐου οφείλονται στην δουλειά της υπηρεσίας όλο το χειμώνα. Αυτά τα νερά δεν είναι βρόχινα. Αυτά τα νερά είναι δουλεμένα από τις αφαλατώσεις μας, δεν έμειναν κλειστές ούτε μία μέρα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν είναι διαμαγείας, είναι συνέπεια δουλειάς η ίδρυυση των παξών. Και το ότι όλο το νησί, πλην του προβλήματος στο νοσιά που αντιμετωπίζουμε αυτές τις 2 μέρες, σε 2 μέρες θα λυθεί αυτό. Δεν είναι τι έπρεπε να έχουμε κάνει. Τα έχουμε κάνει όλα όσα προβλέπονται. Χωρίς προσωπικό. Θα το επαναλάβω αυτό. Χωρίς προσωπικό. Ευχαριστούμε τον κύριο Βλαχόπουλο. Το θέμα μπαίνει σε πληροφορία. Παρακαλούμε για τη λήψη του τρίτου θέματος. Λήψη απόφασης περί αναγκαιότητας μεταφοράς. Να κάνω μια παρέμβαση πάνω στο κομμάτι αυτό. Παρακαλώ τον κύριο Κυριακίδη. Θα ήθελα να επισημάνω, έχω μιλήσει και με τον κύριο Αντιδήμαρχο της Ίδρυυσης, αν μπορέσουμε πριν την πάρουμε την αφαλάτωση από τους αντιπάξους, να μπορέσουμε να δώσουμε κάποια ποσότητα νερού πάνω στις δεξαμενές του Δήμα, για να έχουμε εκεί πέρα σε περίπτωση ένα απόθεμα για οτιδήποτε συμβεί στο νησί και αν θέλει και κάποιος ιδιώτης να μπορεί να πάρει το νερό που θέλει. Αυτό μονάχα, αν είναι δυνατόν. Είπε και κάποιος ιδιώτης θα βοηθήσει με την. Ευχαριστούμε τον κύριο Κυριακίδη. Αν μπορέσουμε να το από μεριά μας δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα ως προς αυτό το επόμενο δεκαήμερο. Όποιος θέλει, όποιος τι γεμίζαμε στο Δήμα με μια αντλία, είχαμε μετρήσει το υψόμετρο, ήταν γύρω στα 80 μέτρα. Δίκτυο είχαμε στήσει εμείς ένα εξωτερικό. Την έχουμε την αντλία. Την έχει ο Φαναριώτης ο Γιώργος. Όταν κάναμε το οδικό δίκτυο, χρειάζονταν ποσότητα νερού. Δεν μπορούσαμε λοιπόν εμείς να βάζουμε, να νοικοκλίνουμε την αφαλάτωση για τους αντιπάλους. Εκεί είχαμε ένα δίκτυο 10 τόνων, 10 κυβικά μόνο. Τα 10 κυβικά, όπως καταλαβαίνετε, για κατασκευή τσιμέντου ήταν λίγα. Οπότε προτέθηκε η λύση να γεμίσουμε μια δεξαμενή, που είναι γύρω στα 100 κυβικά, μια μεγάλη δεξαμενή, ιδιωτική, και είχαμε στήσει ένα δίκτυο εξωτερικό πρόχειρο δικό μας. Αυτή την είναι. Ο κ. Κικίδης λέει το εξής: φεύγοντας η αφαλάτωση, μπορεί να ειδοποιηθούν οι ντόπιοι, γιατί μέχρι τώρα δεν έχει ζητήσει και δεν έχει πάρει κανείς. Όποιος θέλει, έχει πάρει μόνο ο πρωτόγερος, νομίζω, που ήθελε για να κάνει αυτό. Δεν θυμάμαι καλά. Αλλά μόνο αυτός, κανείς άλλος. Και επαναλαμβάνω, αυτή η λύση είναι προσωρινή. Η θέση της είναι για τους αντιπάξους. Αντιμετωπίζουν ένα τεράστιο πρόβλημα τώρα. Τι χρειαζόμαστε σαν υπηρεσία αυτή τη στιγμή στη Λάκα άμεσα. Και με το που θα τελειώσει η σεζόν πρέπει να πάει ξανά στη θέση της. Γι' αυτό και το τονίζω προσωρινή. Και θέλω να γραφτεί και στην απόφαση. Δεν θέλουμε δηλαδή να πούμε θα την πάρουμε. Η Λάκα θα πάρει την καινούργια της αυτή που προβλέπεται όταν το κράτος επιτέλους καταλάβει τις ανάγκες μας και τη στείλει. Αλλά δεν είμαστε μόνο εμείς που ζητάμε τώρα. Αυτό σας λέω. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Λοιπόν, το θέμα νούμερο 3. Λήψη απόφαση περί αναγκαιότητας μεταφοράς υφιστάμενης μονάδας αφαλάτωσης από αντιπάξους στη Λάκα Παξών σε ψηφοφορία. Παρακαλώ, διανάρτηση ισχυρός. Ομόφωνη με την ποδή της κυρίας Λάζας. Ομόφωνη δηλαδή, την κυρία Σαντιώκου. Μη υπέρχοντος άλλου θέματος, ευχαριστούμε. Λίγη τη συνεδρία σας. Ευχαριστούμε πολύ.